καύσωνας, θερμοκρασίες άνω των 40 βαθμών Κελσίου, προβλήματα με κίνδυνο πυρκαγιάς, προβλήματα με έλλειψη ηλεκτροδότησης και επάρκεια ηλεκτρικού ρεύματος, διαχείριση πόσιμου νερού. Είναι τα ζητήματα ως προβλήματα που προκύπτουν από τον καύσωνα. Στο πρώτο και μεγάλο θέμα των πυρκαγιών θα σταθούμε για λίγο, καθώς δεν έχουμε μόνο φωτιές στην Νότια Ελλάδα, αλλά και εδώ κοντά στην περιοχή μας, στη Δυτική Μακεδονία, στην περιοχή του Πενταλόφου. Θα συνομιλήσουμε με τον Παναγιώτη Ανδριόπουλο, τον πρόεδρο του Σωματείου Πυροσβεστών Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε Ανδριόπουλε, θέλω να μας δώσετε την εικόνα που το τελευταίο 48ωρο ταλαιπωρεί την περιοχή του Βοΐου στον Πεντάλοφο, καθώς έχουμε ακόμη και αέριες ρήψεις νερού για την κατάσβεση της φωτιάς. Καλησπέρα καταρχήν κύριε Μαυρίδη, σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές σας. Η κατάσταση όντως είναι δύσκολη σε όλο τον ελλαδικό χώρο το τελευταίο διάστημα λόγω των τρομερών θερμοκρασιών που έχουν αναπτυχθεί και δεν υποχωρούν καθόλου. Και ενώ το προηγούμενο διάστημα τα καταφέρναμε καλά και σαν Δυτική Μακεδονία είχαμε μικρές πυρκαγιές τις οποίες προλαβαίναμε και σβήναμε τη γενέση τους και στέλναμε ενισχύσεις όπως στέλνουμε κάθε χρόνο στο υπόλοιπο τμήμα της χώρας που δοκιμάζεται από πυρκαγιές, τώρα χτύπησαν και οι μεγάλες πυρκαγιές στη δικιά μας περιοχή με επίκεντρο την πυρκαγιά του Πενταλόφου. Η εικόνα είναι καλύτερη από τις προηγούμενες ημέρες, αλλά να ξέρετε ότι είναι μια δύσκολη πυρκαγιά που θα ταλαιπωρήσει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ακόμη την περιοχή μας και το πυροσβεστικό σώμα. Είναι περιοχή δύσβατη και δύσκολη και η προσέγγιση και γίνεται περισσότερο με ένα αέρια μέσα. Γίνεται ένα συνδυασμός πεζοπόρων τμήματων, υδροφόρων οχημάτων, μηχανημάτων και ιδίως των εναέριων μέσων, διότι εκεί που δεν μπορείς να φτάσεις εύκολα και να ρίξεις μεγάλη ποσότητα νερού, χρειάζεσαι αυτή τη βοήθεια από ψηλά για να διευκολύνει το έργο μας, ώστε και να επιβραδύνει τη φωτιά και να τη ρίξει σε σημείο που να μπορούμε να προσεγγίσουμε κι εμείς και να επέμβουμε για να σβήσει άμεσα. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω ότι για την περιοχή του Πενταλόφου υπάρχει κινητοποίηση με 13 δικά μας πυροσβεστικά υδροφόρα οχήματα, 72 πυροσβέστες που μέσα σε αυτούς είναι και τα πληρώματα των οχημάτων και τα πεζοπόρα τμήματα. Υπάρχουν σκαπτικά μηχανήματα, 3 σκαπτικά μηχανήματα, έχει έρθει μια υδροφόρα του Δήμου Βοΐου. Και σήμερα, ενώ χτες είδαμε τις ρήψεις νερού από ελικόπτερο τύπου Έριξον, σήμερα βλέπουμε ότι συνδράμε από το πρωί και ένα Καναντέρ στις προσπάθειές μας. Υπήρξε στιγμή κινδύνου για τους πυροσβέστες. Το λέω αυτό γιατί στον αγώνα να προσπαθήσετε το καλύτερο, ενδεχομένως κάνετε και αυτό που υπερβαίνει τις δυνατότητές μας. Υπήρξε στιγμή να κινδυνέψει κάποιο πεζοπόρο τμήμα, κάποιο συνάδελφό σας? Κάθε συμβάν έχει την επικινδυνότητά του. Πώς φανταστείτε και σε ένα αστικό συμβάν απλό, με μια πολύ μικρή φωτιά ή σε ξηρά χόρτα που κινδυνεύει σαν γυρίσει ο αέρας, πόσο μάλλον σε μια δύσβατη περιοχή που δεν μπορείς να απομακρυνθείς, δηλαδή στο βουνό επάνω, δεν μπορείς να τρέξεις πιο γρήγορα από τη φωτιά. Αν γυρίσει ο αέρας, πάντα κινδυνεύεις να εγκλωβιστείς. Ένα τέτοιο περιστατικό νομίζω μας διηγήθηκαν στο τηλεφωνικό κέντρο, ότι οι πυροσβέστες εγκλωβίστηκαν σε μια χαράδρα, αλλά πήγαν τελικά όλα καλά, πάντως κινδύνεψαν. Ο κίνδυνος υπάρχει, σας είπα, ιδίως στο βουνό, δεν ξέρεις πότε θα γυρίσει ο άνεμος, όχι μόνο από τις καιρικές συνθήκες, αλλά και από το φαινόμενο καμινάδας που κάνει και δεν προλαβαίνεις. Και ο καπνός, αν εισπνεύσεις μια-δυο φυσικές αέρα, καπνό που λέμε, πέφτει η αντοχή σου και δεν μπορείς ούτε να περπατήσεις, όχι να τρέξεις για να απομακρυνθείς από τη φωτιά. Γι' αυτό προσπαθούμε κι εμείς να επεμβαίνουμε με όσο δυνατόν μεγαλύτερη ασφάλεια, να αφήνουμε διόδους διαφυγής και υπάρχει συνεννόηση τουλάχιστον με τα επίγεια και αέρια μέσα, έτσι ώστε αν γυρίσει η φωτιά και πάει να κινδυνεύσει κάποιο τμήμα, να γίνουν οι κατάλληλες ρήψεις ώστε να βοηθηθεί το τμήμα να απομακρυνθεί σε μια ασφαλέστερη περιοχή. Και το κακό με την περιφέρειά μας είναι ότι εκτός από τη μεγάλη φωτιά που έχουμε πάνω στον Πεντάλοφο, είχαμε και μια σημαντική φωτιά στη Σχάτιστα, η οποία είναι υπό πλήρη έλεγχο και θεωρητικά τις επόμενες μέρες θα σβήσει πλήρως. Αλλά έχουμε και φωτιές από αφελείς συμπολίτες μας. Γιατί να έρθουμε λίγο σε αυτό το κομμάτι. Έχετε υπόνοιες από πού προκαλούνται αυτές οι φωτιές? Είναι αυτανάφλεξη λόγω του υψηλού της θερμοκρασίας? Είναι κάποιο γυαλί, είναι κάποια έτσι ιδανική συνθήκη για να ανάψει ή είναι και ανθρώπινο χέρι καμιά φορά? Κοιτάξτε, τις περισσότερες φορές, και το λέω με τα πλήρη ευθύνη στο λόγο μου, είναι ανθρώπινος παράγοντας.
Γιατί ακόμη και τη βενζίνη που είναι έφλεκτη, αν την αφήσεις έξω και δεν δώσεις το σκηνθήρα, δεν παίρνει να έχει φωτιά. Όσο μάλλον μέσα στο δάσος. Αυτή τη στιγμή το δάσος είναι ξερό, έχει να βρέξει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά σε εκείνη την περιοχή που έπιασε φωτιά, που δεν περπατάει, δεν φτάνει τίποτα εκεί, είναι πολύ δύσκολο να πήρε από μόνη της η φωτιά. Και δεν είναι και καν τουριστική περιοχή, περιοχή μάλλον ενδιαφέρον. Δεν γνωρίζω αν υπάρχει κάποιο άλλο σχέδιο από πίσω, αλλά εκεί που πήρε η φωτιά ήταν, είναι πολύ δύσβατο το σημείο. Και συνήθως οι φωτιές το 90% είναι από ανθρώπινο παράγοντα. Είτε σκεμμένα, είτε αφελώς. Δηλαδή, είδατε και προχθές ο άλλος συμπολίτης πήγε να κάψει καλαμιές. Είναι δυνατόν, δηλαδή, τέτοιες μέρες να κάνεις εργασία στην Ήπεθρο ή να κέσεις καλαμιές που απαγορεύονται κιόλας. Και αν δεν βοηθήσει ο κόσμος, όσο και να θέλουμε εμείς και να τρέχουμε με όλες μας τις δυνάμεις, δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Η προσπάθεια πρέπει να είναι συλλογική. Οι κλιματολογικές συνθήκες, οι κλιματικές είναι εναντίον μας, εναντίον όλων μας. Οπότε χρειαζόμαστε και εμείς τη συνδρομή όλων των συμπολιτών μας. Και το πιο εύκολο είναι να προσέχουν απλά τις εργασίες που κάνουν. Αυτό είναι μια σημαντική βοήθεια για μας, γιατί θα επικεντρωθούμε εκεί που πραγματικά υπάρχει περιστατικό. Τώρα και επειδή εσείς είστε και εκπρόσωπος των εργαζομένων συνδικαλιστικά, θέλω να κάνω το τελευταίο ερώτημα. Επαρκούν οι άνδρες, είναι στελεχωμένες υπηρεσίες, μας φτάνουν οι πυροσβέστες για τα περιστατικά που προκύπτουν? Κοιτάξτε, όπως έχω αναφέρει, ότι το πυροσβεστικό σώμα ενισχύεται με πολύ αργούς ρυθμούς μέχρι στιγμής. Και οι ελλείψεις, λόγω του αυξανόμενου φόρτου και των έξτρα εργασιών που έχει αναλάβει το πυροσβεστικό σώμα, από τη δάσο πυρόσβεση, από όλα τα ατυχήματα που συμβαίνουν, τα τροχεία, τα αστικά συμβάντα, στη Δυτική Μακεδονία έχουμε έλλειψη. Βάσει τις εξαγγελίες του υπουργού μας, του κ. Χαρδαλιά, μετά την αντιπυρική προγραμματίζεται μια γενναία πρόσληψη συναδέλφων στο πυροσβεστικό σώμα ύψους περίπου 3.000 ατόμων. Αν από αυτά τα 3.000 άτομα πάρουμε κι εμείς έναν ικανό αριθμό, θα είμαστε σίγουρα σε καλύτερο στάδιο από ό,τι βρισκόμασταν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά λόγω της αλλαγής, της κλιματικής αλλαγής και των φαινομένων, ποτέ δεν θα επαρκεί το πυροσβεστικό προσωπικό στην Ελλάδα, εκτός και αν διπλασιαστεί η δύναμή του, γίνουμε 30.000-35.000 πυροσβέστες μέσα σε μία μέρα. Τότε ναι, θα μπορούμε να είμαστε κι εμείς περισσότερα άτομα σε επικίνδυνα σημεία έξω με περιπολικά, περισσότερα άτομα διαθέσιμα για αστικά συμβάντα. Οπότε έστω και ένας συνάδελφος μετράει, φανταστείτε πόσο περισσότερο να ενισχυθούμε με 100 άτομα τουλάχιστον σε επίπεδο περιφέρειας. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ. Μεταφέρτε λίγο τις ευχαριστίες όλων μας στους πυροσβέστες που παλεύουν με τη φωτιά και να είναι προσεκτικοί στην ατομική τους προστασία. Εννοείται, είναι το πρώτο πράγμα που λέμε. Σας ευχαριστώ και για τις ευχαριστίες σας. Και εσείς να μεταφέρετε στους συμπολίτες μας, τουλάχιστον όλη την πλειοψηφία των συμπολιτών μας που μας βοηθά και συνδράμει έστω δια της προσοχής στο έργο μας. Και εύχομαι υπομονή και με λίγη προσοχή θα περάσει και αυτό το δύσκολο καλοκαίρι και ελπίζουμε ότι οι επόμενες μέρες θα είναι πιο αισιόδοξες, όχι μόνο στα μέτωπα των πυρκαγιών τα δικά μας, αλλά και στα μέτωπα του κορονοϊού, γιατί αυτό θα μας απασχολήσει μετά από Σεπτέμβριο. Ευχαριστώ πολύ.